Γεια σας παιδιά, σήμερα βρήκα ένα παιχνίδι για να παίξω. Δυστυχώς, μαντέψτε. Θα ζήνω λίγο χρόνο να το βρείτε. Δεν έχουμε μαζί μας τον Γιάννη. Επειδή δεν μας σήκωνε το τηλέφωνο για να παίξουμε. Οπότε σήμερα θα παίξουμε μόνο. Θα πάρουμε τον Ρεντεφ με καθημένη. Πάμε να σκοτώσουμε λίγο τους μημπάδες. Στη διάρκεια του βίντεο πρέπει να μην μιλάω, επειδή ξέρω για να μπορώ να φύγω στο παιχνίδι. Να δω. Πώς ρε φίλε. Να ξέρετε ότι το βίντεο δεν έχει μέσα βοήθεια, το βίντεο βρει. Για τους περισσότερους δεν θα δούμε το βίντεο, μάλλον λοιπόν είναι βαρετό. Λάβω. Άμα φέρω καλύτερο. Να τον φέρει γιατί να τον πάσει, λάβω. Θα πάω να πειράσω ένα κύλο. Ο παλιός είναι πάντα ο καλός, οπότε ωραία. Όσο μου βγαίνει χαρτιά είναι γρήγορα, αυτό είναι κακό. Αλλά κοιτάξτε τι δυνάμεις έχει. Πάω! Τι? Α, δεν δουλεύει σαν τον μεγάλο. Φύγε ρε. Ρε φύγε ρε. Άντε. Μπα. Ο boss. Φίλε, πάντα όταν κάνω βίντεο πεθαίνω για κάποιο λόγο. Δεν είμαι τόσο μημπάς στο παιχνίδι, πραγματικά. Είμαι σχεδόν ο καλύτερος στο παιχνίδι, αλλά δεν ξέρω τι έχω σήμερα. Αλλά βάζω challenge στον εαυτό μου να σκοτώσω 10 ή 8 άτομα. Με αυτόν τον χαρακτήρα. Ψόχα, ένας. Τώρα θα είναι δύο. Να δω, εσύ δεν μου το γλιτώνεις, εσύ με σκοτώσες. Θεωρείς ότι είσαι καλός ρε. Άντε ψόφα βλάκα. 2. Άλλους 6. Ο κόλλος σου να φέξει, έλα εδώ. Όχι το Ρεντεφ. Όχι. Πέθανε. Φύγε. Φύγε ρε. Ρε φύγε ρε Γιώργο. Γιώργη. Γεια μου. Η μουσική επιτρέπεται του παιχνιδιού. Γράψτε μου σε σχόλια, μη φάω και copyright. Νομίζω του παιχνιδιού επιτρέπεται. Του δίνω άλλη μια προσπάθεια. Δεν μου την γλιτώνεις, αυτός είναι ο χειρότερος. Έλα. Άστο, μπράβο. Φύγε ρε. Δεν είναι αυτός είναι. Ρε αυτούς τους μισώ πραγματικά. Τι γλιτώνεις ρε, άστα αυτά. Έλα, ψόφας. Και έβγα. 2 kills. Άντε σε έναν χαρακτήρα πρέπει να πάρω 8.
Ο μεγάλος είναι ο πιο εύκολος. Οπότε νεκρός της. Είμαι νεκρός, είμαι νεκρός. Βασικά έχω μια τακτική. Τακτική για τα μπάζα, όπως είναι εγώ. Ακολουθεί κιόλας, οκ, έλα εδώ. Έχω να σου πω κάτι, φιλαράκο. Έχω να σου πω κάτι. Έλα λίγο. Ωχ. Έλα εδώ εσύ, μην τη γλιτώνεις. Είσαι νεκρή. Αυτός είναι ρουμπί. Του κατέστρεψα, είναι ρουμπί αυτός, μιλάμε. Γιώργη, είσαι καλά εκεί μέσα? Είσαι νεκρός. Άντε, θα λέγαμε. Ψόφα, άντε, πήγαινε κάπου να πεθάνεις. Πάω να βγω στην παρέα σου, ρε. Πεθάνε. Πάμε, μάνα, πάμε. Έλα, ψόφα, ρε. Δεν είναι ταινίς. Νεκρός. Άντε. Έχω 2 kills. Θέλω άλλα 6. Αυτός ο μεγάλος με έχει σκοτώσει και θα έχει γράφει. Αν φεύγεις τώρα, για να δω, νουμπά. Δεν είναι νουμπάς. Πάμε, ομάδα. Μέσω σε αυτό που αλλάζει παιχνίδι. Φύγε ρε βλάκα. Ρε φύγε ρε, μου σε χέσω. Τσουμπί. Διάλαμε εδώ, ακίνητη. Δεν μου τη γλιτώσεις, δεν μου τη γλιτώσεις, είσαι νεκρός. Εγώ είμαι νεκρός. Ρε φιλαράκι δικό μου, άντε χες μας ρε, βλάκα. Σου χέσω. Να βγάλω αυτό το range από μέσα μου. Άντε έχεις μέσα από αυτό. Είσαι νεκρός. Έλα εδώ, έλα μου φλακά. Άντε πίσω πριν. Άσε με βλάκα, άσε με. Θα πάει γρήγορα ρε. Πήγα. Ούτε ένα kill. Ξέρεις, κάνω αυτό που κάνω όλοι. Μισό λεπτάκι. Θα πάρω τον... Δεν ξέρω πώς να το διαβάσω το όνομά του, αλλά είναι βλάκας. Άμπε, πρίχτες. Όλοι πρίχτες, άμπε. Και πολύ άντεξα. Πλέον δεν παίζω. Άντε, γεια. Άντε και εσύ, ρε. Τι θες και εσύ, έλα, πάρε. Φύγε ρε, φουλάμενο. Είσαι ρε, έλα.
φλάκ. Φλάκ δεν γίνεται πάλι να πεθάνει, δηλαδή. Να, φύγε. Όχι, δεν θα περπατάω, δεν είναι. Όλα. Δεν κοίταζα. Δεν είναι ρε φίλε, αυτή τη δύναμη που έχουμε, δεν μισώ. Δεν μισώ ρε. Δεν μισώ. Πραγματικά δεν μισώ. Τι είναι μισώ. Φύγε, φλάκα. Φύγε. Φύγε ρε. Φύγε. Έλα. Όχι, έλα τώρα, έλα. Πάρε ο διάολος. Άντε, δύο. Σόφα. Επιτέλους πήρα ένα κιλ. Φύγε κι εσύ. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτός. Δεν γίνεται. Σας βάζω ένα challenge για να μου πείτε πόσο κόστιζε το outflip. 100 Robux, 200 Robux, 300, 400 ή 500 ή 550. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Τα διαβάζω τα σχόλια. Άμα είχα κιόλας. Φέρει. Όχι παλαιός. Όχι από σένα, όχι από σένα. Έλα, εσύ θα πεθάνεις, ρε, δεν γίνεται. Κλείστο, κοίτα εκεί τι έχεις κάνει. Κλείστο. Δεν αντέχονται αυτοί. Μάλακες μου μέσα. Είχε ωραίες αυτό το παιχνίδι, όχι, δεν μπαίνω άλλο. Διάολε. Αυτό. Θέλω να πω ότι το κανάλι με βοήθησε ένα φίλος μου να το ανοίξω. Και νομίζω ξέρετε ποιος. Νομίζω το έχω ξαναπεί, οπότε ξέρετε ποιος. Ο Γιάννης ο Μελάς, που τον έχω βάλει και σε 2 βίντεο μου. Άμα δεν τα έχετε δει, πηγαίνετε να τα δείτε και αυτά. Άμα σας άρεσε δηλαδή το βίντεο. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια, επειδή είναι με μάχη. Αλλά δεν ξέρω γιατί το κεφάλι μου είναι έτσι. Οκ. Glitch.
Γιατί λακάρει πάλι. Να δεν χέσει μαζεύει. Α, είναι AFK. Τέλεια. Ψόφαξε. Μου κάνεις πλάκα τώρα. Μου κάνεις πλάκα. Κάπως έτσι παίρνεις παραπάνω level. Πόση ώρα έχω να μιλήσω. Ξέχασα να μιλήσω. Α, καλά, είμαι χαζός. Τέλος πάντων, πάω να... Περίεργο. Please μην με σκοτώσεις. Πού είναι όλοι, ρε? Έλα, μπαίνω μόνος. Τι? Γαμώ το λακ. Κάνεις πλάκα, ρε. Μπρο! Γιατί? Δεν θα το πάμε καλά με το παιχνίδι. Τέλος πάντων, λέω να κλείσω εδώ πέρα επειδή αρκετά έπαιξα και πολλά νευρά έβγαλα. Λοιπόν, να πούμε το ποίημα που πολλοί YouTubers λένε. Πώς έχω. Λοιπόν, κάντε like, subscribe, τα σχετικά ξέρετε. Γράψτε και κανένα σχόλιο που σας είπα. Άμα εγώ θα διαβάσω κανένα. Και please κάντε μου μια χάρη. Πηγαίνετε εκεί πέρα που γράφετε για να βρείτε έναν YouTuber και γράψτε Hitman, όλα κεφαλαία, Hitman, κάτω παύλα 2,
κάτω παύλα YouTube. Όλα αυτά που σας είπα κεφαλαία. Είναι ένα κανάλι ενός φίλου μου, του Γιάννη. Πηγαίνετε και κάντε τον subscribe και like στα βίντεο. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.